Πάμε. Περίμενε. 1, 2, 3, πάμε. Έχεις 3 λεπτά, Κωστάκη. Άμα το πιείς θα πληρώνεις γεύση, αργυλέ. Τι δεν πάει άλλο, Κωστάκη, να σου φέρουμε ψωμί. Κατέβηκε ρε. Ναι, τόσο δοχεί κι άλλο τόσο. Πυρήσκο μπορεί να κάνει. Όχι. Είναι στρογγυλό αυτό ρε. Δεν έχει πυρηρίδα. Σε 3 λεπτά άμα δεν το πιείς θα το χύσω πάνω σου. Δεν πάει 4 λεπτά. Εντάξει, 3 λεπτά πολλά είναι. Πάρε, μαλάκα, μην πας κοίτα πως είναι, πρέπει να το σηκώσεις. Σηκώσε. Εγώ δεν του είπα να μην το σηκώσει ρε μαλάκα. Σήκε. Βάλε γεύση. Μπλε, δεν λύζεται ρε. Μη το πίνεις. Θα κοσάρα πιο έτσι. Σύρω βγάλει το βίντεο σου. Μια. Για να ανεβαίνει εκείνο μάλλον. Κωστάκη, σου τελείωσε ο χρόνος. Σαν πρεδάκια. Μαλάκα, άμα δεν μπορείς μη το πιεις, Κωστάκη. 5 ευρώ είναι. Έχεις άλλα 2 λεπτά. Εγώ πρέπει να το πω. Κοίτα. Να πιο βοηθάς λοιπόν να ρωτήσεις. Κοίτα, μη τρυπείς κυσκία μπλε. Και δεν μπορεί άλλο, κοίτα. Θα σου πεις να πούμε. Έλα, ακόμα έχεις. Αντός να τα πω. Όλα τα αργύλες βγήκε, Κωστάκη. Από Σαύρο που Έχεις. Πάρ' τα χέρια σου. Δεν πίνω αυτό ρε. Έπρεπε να πούμε βούτκα μου. Βότκα. Ούτε ο χειρότερος δεν δεν θα το πίνει ρε μαλάκα. Πούμε ρε όμως και πλάκα. Έλα, ρε, μισή λεπτό έχεις. Σαμαγκόν. Βρυμιές. Να τρίσκας από αυτά. Σαμαγκόν, ναι. Χρήση, χάρης αντίγημα, χρήση. Το χάνω ρε μαλάκα, τι σύγχυμα είναι, για μπα να δω. Αρχίζει, δεν είναι Το σάλια σου βάλει. Εγώ σου λέω. Τι ασάλια, νερό είναι. Να βάλει τα πρέπει χρόνο σκουάει. Θα μίξας το πίνει. 2 λεπτά, 1 λεπτό έχει. Σε τώρα το πήγε χαλαρά. Γκουλου. Φύγεται. Δεν πάω. Χωρίς να πάω, Κωστάκη. Σε σαργιλέκο. Πόσο είναι. Τεταλίες. Μαλάκα, ζαλίστηκα σου ώρα. Δεν μπορείς. Давай, побыстрее. Πόσο έχει μείνει. Πόσο έχει μείνει. Και τώρα το ζύρο θα φέρει. Θες να ξεράσεις. Πάλι μέσα πάλι. Έφυγες την πάρη, τι κάθεσαι εδώ ρε μαλάκα. Μαλάκα, δεν πάει. Πού έμεινε. Άμα θες να ξεράσεις πήγες στην πάρη. Πού έμεινες ρε μαλακό αργά. Κοίτα πως τα άφησες ρε Να μαλακό. ξεράσεις. Μπορεί. Έφυγες. Κάτω μαλάκα. Κοίτα πως τα άφησες ρε μαλακό.